Η κατασκήνωση για παιδιά με χρόνιες ρευματοπάθειες λειτουργήσε και πάλι φέτος στη Χαλκιδική, χάρη στην πρωτοβουλία του Παιδικού Αντιρευματικού Αγώνα Βορείου Ελλάδας. Για 2 εβδομάδες από την 1η έως και 15 Αυγούστου 2011, 15 παιδιά 8 με 15 ετών, που στην καθημερινότητά τους βιώνουν πόνο στις αρθρώσεις και δυσκολία σε απλές καθημερινές δραστηριότητες, γνώρισαν νέους φίλους, απόλαυσαν την κίνηση, το παιχνίδι και έκαναν πολλές δραστηριότητες όπως χειροτεχνίες, υπασία, πινκ-πονγκ, ποδηλασία, σκάκι, θέατρο, χορό, κολύμπι. Η παιδική κατασκήνωση είναι μια ιδέα που προέκυψε πριν από 18 χρόνια με στόχο να προσφέρει στα παιδιά την ευκαιρία μιας δημιουργικής διεξόδου για την ισότιμη ένταξή τους σε κοινωνικές δραστηριότητες, την ενίσχυση της αυτοπεποίθησης, της ανεξαρτησίας και της αυτάρκειάς τους, αλλά και την ανάπτυξη ομαδικού πνεύματος. Ο Σύλλογος Φίλων των Παιδιών με Χρόνιες Ρευματοπάθειες και ο αντίστοιχος των γονέων, οι οποίοι σύλλογοι συνεργάζονται στενά και συντονισμένα για ένα κοινό αποτέλεσμα. Να μην υπάρξει ούτε ένα παιδί που δεν θα έχει αντιμετωπιστεί με τον πιο σύγχρονο τρόπο, ώστε να μην αποθεραπευθεί χωρίς να του μείνουν αναπηρίες και χωρίς και να έχει γενικά μια καλή ποιότητα ζωής στο μέλλον. Γίνονται και ορισμένες φορές υποκριάτικα πάρτι υπό την αιγίδα της νομαρχίας ή κάποιου άλλου φορέα, και επίσης παρακολουθούν μαζί με τους γονείς τους θεατρικές παραστάσεις που δίνουν διάφορα σχολεία ή άλλοι φορείς υπέρ του παιδικού αντιρευματικού αγώνα. Αλλά δεν έχουμε και μεγάλα περιθώρια για άλλες δραστηριότητες αυτών των παιδιών. Όπως ξέρετε, πολλά πάνε σχολείο, κάνουν άλλες δραστηριότητες το απόγευμα, έχουν τη φυσιοθεραπεία, την υδροθεραπεία. Νομίζω ότι η κατασκήνωση είναι η κύρια δραστηριότητα όσον αφορά τα παιδιά. Η κατασκήνωση αυτή λειτουργεί, όπως είπαμε, 18 χρόνια και στηρίζεται σε 2 βασικούς παράγοντες. Πρώτον, στην εθελοντική εργασία της φυσικοθεραπεύτριας που είναι μαζί τους μέρα νύχτα, της κυρίας Σταυρακίδου, της παιδιάτρου παιδορευματολόγου που είναι γιατρός της κατασκήνωσης και τα παρακολουθεί καθημερινά η κυρία Τζέννη Πρατσίδου, και των βοηθών που είναι νεαροί ενήλικες, αγόρια και κορίτσια, συνήθως κορίτσια, που είναι παιδιά που στην παιδική τους ηλικία είχαν κάποια ρευματοπάθεια. Τώρα που μεγάλωσαν, με πολύ χαρά προσφέρουν τις υπηρεσίες τους στα μικρά παιδιά που βιώνουν την ίδια κατάσταση που βίωσαν και αυτά όταν ήταν μικρά, και πραγματικά είναι πολύτιμη η βοήθεια αυτή. Ο δεύτερος βασικός παράγοντας που στηρίζει τη λειτουργία της κατασκήνωσης είναι η οικονομική ενίσχυση που προσφέρουν διάφοροι φορείς, όπως παραδείγματος χάρη φαρμακευτικές και άλλες εταιρείες. Από τη θέση αυτή θα ήθελα να τους ευχαριστήσω από καρδιάς για αυτή την προσφορά τους. Η στόχη του Συλλόγου είναι να βελτιώσουμε με οποιονδήποτε τρόπο τις συνθήκες αντιμετώπισης των παιδιών που πάσχουν από χρόνιες ρευματοπάθειες. Θα πρέπει να εκπληθεί ένα εθνικό σχέδιο δράσης, και αυτός είναι ο κύριος στόχος μας, για την προώθηση όλων των σχετικών ζητημάτων σχετικά με το νόσημα. Τη θέσπιση δηλαδή ενός εθνικού σχέδιου δράσης. Την συλλογικότητά μας βοηθάει ώστε τα παιδιά μας να έχουν ευκολότερη πρόσβαση σε θεραπευτικές αγωγές, καθώς επίσης μπορεί να γίνει και μοχλός πίεσης ώστε ό,τι και να προκύψει, ό,τι πρόβλημα, να υπάρχουν διευκολύνσεις στα μέλη τους, στους τομείς που παραχωρούν στα φάρμακα και στην ανέδειξη του προβλήματος των παιδιών μας στο ευρύ κοινό που δεν γνωρίζει τις πραγματικές διαστάσεις των προβλημάτων που αντιμετωπίζουμε. Είναι πολύ σημαντική, γιατί τα παιδιά έχουν τη δυνατότητα να γνωριστούν μεταξύ τους, καθώς πολλά από αυτά έρχονται από διαφορετικές πόλεις, να συζητούν τα κοινά προβλήματα και να καταλάβουν και να αναλάβουν τις ευθύνες τους, ότι δεν είναι μόνα τους σε αυτό που αντιμετωπίζουν. Δυστυχώς μέχρι σήμερα δεν υπάρχει πρόληψη της νόσου.
Τα ίδια τα παιδιά και πολύ περισσότερο οι γονείς τους πρέπει να αναζητήσουν την ιατρική συμβουλή όταν δουν μία άρθρωση να πρίζεται, να είναι δηλαδή διονγκωμένη ή να πονά ή να περιοριστεί η καθημερινή σωματική δραστηριότητα του παιδιού. Σήμερα υπάρχουν διαθέσιμες αποτελεσματικές και στοχευμένες στην νόσο θεραπείες, οι οποίες αποβλέπουν στη γρήγορη ύφεση των συμπτωμάτων, την αποκατάσταση λειτουργικότητας του σώματος, που πραγματικά σημαίνει ότι το παιδί με τις θεραπείες αυτές έχει την ίδια δραστηριότητα με τους συμμαθητές του. Αυτό που επισημαίνουμε είναι ότι πολλά από αυτά τα παιδιά γίνονται τόσο καλά, έχουν δηλαδή τέτοια ύφεση νόσου που φτάνουμε να διακόψουμε και τις θεραπείες αυτά, να είναι δηλαδή ελεύθερα νόσου, ελεύθερα συμπτωμάτων και εκτός θεραπείας. Βλέπω ότι τα αποτελέσματα από την κατασκήνωση είναι όχι μόνο κινητικά, αν θέλετε, σε επίπεδο ωραρίου, να μάθουν να προσέχουν τον εαυτό τους, να μάθουν να νοιάζονται και για τους άλλους, που δεν είναι αδέρφια τους, δεν είναι εξαδερφάκια τους, αλλά το ότι αλλάζουν και ψυχολογικά, δοκιμάζουν τα όρια τους, κάνουν μια μικρή υπέρβαση σε επίπεδο υγιεινής, σε επίπεδο ότι είναι μακριά από τους γονείς τους, ότι βλέπουν ότι μπορούν να καταφέρουν πράγματα σε επίπεδο αθλητισμού.